τίποτα και γράφει. Δεν το παλεύαμε μαζί βέβαια από πέρσι. Ναι, εμείς το παλέψαμε ένα εξάμηνο τώρα. Περίπου. Ωραία, ένα εξάμηνο το παλεύουμε, κάνουμε ενέσεις, βγάζουμε υγρά, αρκετά, πονάει στο κάθισμα, όταν πάτε να σηκωθείτε, το βράδυ σας πονάει? Όχι. Όχι, δεν σας ξυπνάει. Όχι. Κουτσένετε όταν περπατάτε? Κουτσένετε όταν περπατάτε? Όχι. Ωραία. Θα σηκώσουμε λίγο αυτό. Δηλαδή αυτό που σας ενοχλεί είναι ότι... Τι σας ενοχλεί? Στο κάθισμα, μόνο το κάθισμα σας ενοχλεί όταν πάτε να σηκωθείτε? Στο περπάτημα δεν σας ενοχλεί όταν βγαίνετε έξω? Δηλαδή μπορείτε να περπατήσετε 100 μέτρα χωρίς να έχετε κανένα θέμα με το γόνατο? Ναι. Ναι. Okay. Κουτσένετε? Μόνο όταν ανεβαίνω τα σκαλοπάτια έχω πρόβλημα. Δηλαδή όταν σηκώνεστε από καρέλα και όταν κατεβαίνετε τα σκαλοπάτια? Και τότε. Και στα δύο δηλαδή. Και ανεβάζω και κατεβάζω. Όταν σηκώνεστε από το κρεβάτι και πάτε να ξυπνήσετε το πρώτο βήμα? Πονάω όλο μου το κορμί. Ναι, καλά. Όχι μόνο σε αυτό. Ωραία. Για να σηκώσουμε λίγο το ποδαράκι αυτό το τομέα ψηλά. Το κρατάτε εδώ. Ωραία. Πάμε να σηκώσουμε αυτό το ποδαράκι. Ή πιο λίγο. Ωραία. Ελάτε, αφήστε το λίγο κάτω. Πάμε λίγο προς τα έξω, προς εμένα. Όχι. Λίγο τη λεκάνη σας. Okay. Λίγο ακόμα, αν μπορείτε. Ωραία. Αφήστε να πάρω από αυτό το ποδαράκι. Θες να έρθεις πιο κοντά να βλέπεις τα γόνατα που είναι λίγο πρισμένο αυτό? Πονάει εκεί. Αρχίζει και πονάει. Ενώ αυτό πάει τέρμα. Ωραία. Τώρα γυρίστε εδώ πέρα. Τώρα αρχίζει. Λίγο πιο ψηλά. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε έλλειμμα εκτάσεως, όπως βλέπετε περνάει εδώ έχουμε αυτό εδώ έτσι και το κάνω δεν πονάει, ενώ αυτό πονάει. Πονάει εδώ? Πονάει. Εδώ πονάει? Όχι. Εδώ έχει καθυλωθεί η επιγονατίδα, εκεί πονάει έτσι. Και αν το πιέσω αυτό πονάει, ωραία, δεν σας πιέζω, εικονικά λέω. Και αυτό έχει κάμψει, πονάει και αρχίζει να πονάει, ενώ αυτό έχει πλήρη κάμψη. Ωραία, εντάξει, αυτό θέλουμε.